Καλησπέρα. Όπως και πέρσι, έτσι και φέτος η Panini έβγαλε τη συλλογή 365, έβγαλε ένα gift box, το οποίο είναι με κάποιες ελληνικές ομάδες, με 4 από τις μεγαλύτερες ελληνικές ομάδες. Πέρσι είχαμε ανοίξει το αντίστοιχο του 2024 κουτάκι της ΑΕΚ, gift box το λέει. Φέτος έβγαλε ξανά, δεν μπήκε καν στον κόπο εδώ να το γράψει στα ελληνικά από ό,τι φαίνεται. Τι μας λέει εδώ, έχει 8 φακελάκια μέσα, έχει 48 κάρτες σύνολο δηλαδή. Είναι ένα το σήμα της ομάδας που είναι limited edition κάρτα, αυτό δεν το βρίσκεις κανονικά μέσα στα φακελάκια. Και 12 μεγάλου μεγέθους limited edition κάρτες της συγκεκριμένης ομάδας που βλέπετε μπροστά, δηλαδή της ΑΕΚ. Πάμε να το ανοίξουμε στα γρήγορα. Λοιπόν, δεν είναι σαν το περσινό το κουτάκι, είναι μαλακό το κουτί αυτή τη φορά. Δεν ξέρω κατά πόσο θα βολέψει για να βάλετε μέσα καρτούλες. Και έχουμε και λέμε... Λοιπόν, έχει πρώτα απ' όλα 8 φακελάκια. Ωραία, θα ανοίξουμε μετά. Έχει την limited edition καρτούλα εδώ μπροστά. Θα δούμε πως βγαίνει. Τη βγάλουμε και αυτή. Λοιπόν, είναι το σήμα της ΑΕΚ σε κανονικό μέγεθος κάρτα. Και από ό,τι βλέπω το έχουμε και σε extra large μέγεθος. Βλέπετε τη διαφορά της κάρτας μεταξύ τους. Η ίδια κάρτα είναι στην ουσία, απλά αυτές τις λέει XXL και ενώ αυτές τις λέει extra large. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε εδώ το σήμα στο πλάι. Ανοίξουμε λίγο να δούμε και τις limited edition τις μεγάλες. Λοιπόν, πρέπει να είναι 11 παίχτες στην ουσία και μία συν μία το σήμα, οπότε 12. Λοιπόν, και έχουμε Γκατσίνοβιτς, έχουμε Λιβάη Γκαρσία, έχουμε Στίβεν Τσούμπερ, Ορμπελίν Πινέδα, Νίκλας Ελίασον, Γιέντς Γιόνσον, Ντάμιαν Σιμάνσκι, ο Λάζαρος Ρώτα, Έχσαν Χατζησαφή. Εδώ έχουμε και ένα λάθος από ό,τι φαίνεται. Έχουμε 2 φορές τον Έχσαν Χατζησαφή, δεν ξέρω αν έχει συμβεί και σε άλλους. Και τον Αλμπέρτο Πρινιόλι. Άρα σύνολο πόσες είναι αυτές τώρα? Είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Άρα μας λείπει κάποιος παίχτης. Έχουμε 2 φορές τον ίδιο από ό,τι φαίνεται. Άρα θα στείλω στην Panini να μου απαντήσει γι' αυτό. Για να δούμε τώρα και με τα ωραία φακελάκια τι έχουμε εδώ. Ας ανοίξουμε το πρώτο. Λοιπόν, και έχουμε και λέμε της Φερεντσβάρος εδώ ο Μπότκα, άλλος ένας της Φερεντσβάρος ο Μαρκίνιο, Τάιταν ο Τζόναθαν Τα, εδώ Ατλέτικο Ρικέλμε, Ρολάιστερ και ο Έλιοτ από την Λίβερπουλ. Πάμε να συνεχίσουμε με τα φακελάκια μας. Εδώ αυτό που ψάχνουμε στην ουσία πιστεύω είναι Invincible και Golden Bowler, κάπως έτσι λέγονται οι κάρτες. Καθώς και όλες οι παραλλαγές των απλών καρτών που μπορούν να βγουν σε Fluo, Fans Favorite, Legend κάρτες έχει μέσα και έχει και κάποιες οι οποίες επειδή είναι για τα 10 χρόνια αυτή η συγκεκριμένη συλλογή έχει κάποιες που δείχνουν κάποια παλαιότερα. Να βρήκαμε ένα Legend, David Beckham εδώ. Εδώ έχουμε τη Eindhoven το σήμα, Titan, εδώ Van Dijk, εδώ της Juventus Fagioli, Dest της Eindhoven, Florence. Λοιπόν, ωραίος εδώ ο Beckham, τον έχουμε εδώ στην άκρη με το σήμα. Πάμε για το επόμενο.
ξανά Φερεντσβάρος ο ίδιος. Εδώ έχουμε τον Γκάνσο, μια Dominator κάρτα De Jong, εδώ Ραπίνια, De Gregorio, Μαζραούι. Έχουμε και λέμε Captain. Νάτες, αυτές εδώ είναι οι κάρτες που σας έλεγα. Golden Legacy είναι του 2021 το άλμπουμ εδώ στην ουσία. Magician, έχουμε το Riquelme, τερματοφύλακας Μπλάνκο της Marseille, Azpilicueta και ωραιότατα Real Madrid Alaba. Επόμενο. Λοιπόν, εδώ έχει και κάποιες ομάδες οι οποίες δεν τις ξέρω. Δεν ξέρω ποια ομάδα, ούτε πώς λέγεται ακριβώς αυτή. Δεν ξέρω αν... Ulsan φαντάζομαι. Young Kim, κάπως έτσι λέει το παίχτης. Συγγνώμη αν δεν το είπα σωστά. El Sahat, Oba, Pedri. Εδώ της ίδιας ομάδας, εδώ πάλι της Ulsan ο τερματοφύλακας και Harvets. Άλλα τρία μείνανε. Να ανοίξουμε και τα υπόλοιπα. Και έχουμε, τι σας είπα, Golden Baller. Νάτος. Έχουμε πολύ ωραίο της Liverpool Golden Baller. Θα τον βάλουμε και αυτόν εδώ στην άκρη. Ο Captain είναι της Arsenal. Εδώ έχουμε τον Malul, Dominator Borja, Eric Dier της Bayer, ο Morodion και ο Salhanoglu της Inter στην άκρη και αυτές. Πρώτο τελευταίο φακελάκι. Συγγνώμη αν έχει τραβήξει πολύ το βίντεο. Προσπαθώ να κρατήσω τα φακελάκι γιατί τα κρατάω και βάζω μέσα κάποιες κάρτες διπλές, τριπλές και τέτοια πράγματα συνήθως. Λοιπόν, έχουμε Davis, έχουμε Martinelli Fluo, έχουμε Dominator της Marseille, έχουμε Kigot πάλι από Marseille, Raya από Arsenal και Milik Juventus. Πολύ ωραία. Και το τελευταίο μας φακελάκι. Για να δούμε, μπορούμε να πετύχουμε σε ένα πακέτο 2 Golden Ballers. Φαντάζομαι δεν είναι τόσο εύκολο. Νομίζω η πιθανότητά τους είναι ένα σε κάθε 25 φακελάκια, κάπως έτσι πρέπει να πηγαίνει. Λοιπόν, έχουμε το σήμα της Bayern, έχουμε τον Walker, έχουμε ο Black, έχουμε Martinelli, Witsel και Neves. Αυτό ήτανε. Ευχαριστώ πολύ. Θα δούμε και τι συμβαίνει εδώ με το σφάλμα που είναι 2 φορές ο Χατζησαφή. Θα σας ενημερώσω. Καλή συνέχεια. Γεια.